όνομά μου είναι Αναστάσης. Ήρθα για να μοιραστώ την ιστορία τούτη. Αυτή η ιστορία τη Μεγάλη Εβδομάδα έγινε. Τη Εβδομάδα των Παθών. Το 1822. Το νησί μου δεν υπάρχει πια. Αν κάπου ανασένει, είναι μόνο στην καρδιά μου. Στην καρδιά μου ανασένει ηχείος. Χίλιες μυρωδιές μας μεθούσαν την άνοιξη. Μας μεθούσε το άρωμα των λουλουδιών. Τα άνθη που φύτρωναν από τα λεμόνια και τα πορτοκάλια στον κάμπο. Να περνάς την άνοιξη και να χαίρεσαι τα περιβόλια. Εδώ μαρτύρησε ο Άγιος Ισίδωρος. Από τότε οι σκήνοι δακρύζουν και το δάκρυ πίζει. Ευλοκοιμούσε και παραγόταν η μαστίχα. Πουθενά άλλο στον κόσμο δεν μπορεί να καρπίσει. Ο Άγιος μας πρίκησε με δώρο θαυμαστό. Χάρη στη μαστίχα, η γη σου απέκτησε μεγάλα προνόμια. Μπορούσαμε τότε και χτυπάγαμε καμπάνα. Μπορούσαμε να λειτουργούμε στις εκκλησιές. Μπορούσαμε να είχαμε σχολιά. Όταν μαζεύαμε τη μαστίχα, οι Τούρκοι έκλειναν τους δρόμους, όλους τους δρόμους των χωριών. Δεν μπορούσαν να πάνε πουθενά. Προστάτευαν την παραγωγή. Την καλή μαστίχα τη δίνανε στο χαρέμι του Σουλτάνου. Η αδελφή του Σουλτάνου έπαιρνε τα έσοδα. Εκείνη την εποχή οι Μωραΐτες έκαναν ζορμπαλίκια στους Τούρκους. Ξεκινούσε ο μεγάλος αγώνας. Όλα ξεκίνησαν τον Απρίλη του 1821. Ήρθε στο νησί μας ο Τομπάζης. Ο Τομπάζης ήταν από την Ύδρα. Έφερε μήνυμα εξέγερσης. Στα χαμπέρια τούτα απάντησαν οι άρχοντες. Ο λαός της Χιού είναι όπλο. Ο λαός της Χιού είναι άπειρος σε πόλεμο. Ο λαός της Χιού είναι απροετοίμαστος. Ο Τομπάζης έφυγε άπερακτος. Οι Τούρκοι αγρίεψαν. Φυλάξαν στο κάστρο τον Μητροπολίτη μας τον Πλάτωνα. Φυλάξαν ακόμη αρχόντους 10. Τότε αρχίσαμε να νιώθουμε φόβο. Διέταξαν να τους παραδώσουμε όλα μας τα όπλα. Παραδώσαμε τα όπλα, κλειστήκαμε στα σπίτια, σφραγίσαμε τις πόρτες. Ο πατέρας μοίραζε πληροφορίες και αγωνίες. Πέρασε ένας ολόκληρος χρόνος. Η μάνα, όσο περνούσε ο καιρός, τόσο περισσότερο ανησυχούσε. Πλησιάζει το κακό. Βλέπω αλότοτα όνειρα. Αισθάνομαι σαν τη θάλασσα που έχει καιρό φουρτούνα. Ο πατέρας πρότιζε τις πορτοκαλιές του, χωρίς τραγούδι. Έφτασε η άνοιξη του 22. Ένα πρωινό είδα τον πατέρα μου στο περιβόλι του. Τον είδα που αποχαιρετούσε τις πορτοκαλιές του. Δάκρυσε. Όταν με ένιωσε, με αγκάλισε σιωπηλά. Την επόμενη μέρα οι Τούρκοι έφεραν στρατό. Ήρθαν πολλοί από την Κωνσταντινούπολη και λιγότεροι από την Κρήτη. Ο πατέρας θέλησε. Αν είναι να πολεμήσουμε, ας το κάνουμε. Με αξίνες και πέτρες. Με μαχαίρια και κασμάδες. Στα χωριά μας και στη χώρα μύριζαν τη φωτιά που ερχόταν. Συγγενείς και φίλοι έφευγαν στα ψαρά. Άλλοι στη σπίτι. Άλλοι ήλπιζαν στο Θεό. Το Παρτίκυλο, η κήπη ήταν ανθισμένη. Το σπίτι έμοιαζε με φυλακή. Τους κήπους τους θαυμάζαμε από το παραθύρι. Το φαγητό λιγόστευε. Περνούνε μέρες 10. Στο λιμάνι έφτασαν 8 μπρίκια ελληνικά. Ο λογοθέτης απ' τη Σάμου και ο Μπουνιάς, ο Χιώτης, έφεραν στρατό και σήκωσαν μπαϊράκι. Έγιναν μάχες για 20 μέρες. Έκλεισαν τους Τούρκους στο κάστρο. Απελευθέρωσαν το νησί. Έφτασε η Μεγάλη Εβδομάδα. Ιδού ο νυμφίος, ιδού ο νυμφίος έρχεται, εν το μέσο της νυχτός. Νιώθαμε κρυφές ελπίδες. Μήπως πλησίαζε η ώρα να βγαίναμε από το ζυγό. Όλα ήταν ήσυχα για 2 μέρες. Ήταν τρομακτικά ήσυχα. Οι Τούρκοι ήταν κλεισμένοι στο κάστρο. Τη Μεγάλη Τετάρτη, μετά το ευχέλαιο, ο πατέρας με κέρασε σούμα. Το δικό μας ποτό αποσταγμένο με σίκο, πορτοκάλι και μαστίχα. Έλα παλικάρι μου να σου στάξω. Μπορεί να μην προλάβω να σε χαρώ. Έλα να κεραστούμε για την αγάπη και τη ζωή. Μου άνοιξες τα σωθικά. Παρατήρησε το πορτοκάλι. Είναι καρπός από το περιβόλι.
φρόντισε με αγάπη τη γη και ο Θεός θα σε ευλογεί. Την επόμενη μέρα μας ξύπνησε η μάνα. Ξυπνήστε, ξυπνήστε! Γέμισε η θάλασσα από τον τουρκικό στόλο. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Το είχα αισθανθεί. Το βλέπα στα όνειρά μου. Φύγαμε για τη Νέα Μονή. Πήραμε ένα καρβέλι ψωμί, μια χούφτα λες και την εικόνα του Αγίου Ισίδωρου. Ανεβαίναμε το βουνό και βλέπαμε που έκαιγαν τη χώρα. Ο πατέρας μου κλείνε τα μάτια, τους ένιωθα που βούρκωνε. Ένιωθα ένα κόμπο στο λαιμό και ένα πλάκαμα στο στήθος. Το βράδυ που σταύρωσαν τον Χριστό, σταύρωσαν τυχείο. Ξημέρωσε τη μέρα ο Θεός. Ήταν Μεγάλη Παρασκευή 31 Μαρτίου. Στην εκκλησιά κοιμηθήκαμε κάτω από την Παναγιά. Οι γονείς μου δεν έκλεισαν μάτι. Μάθαν πως ο Σουλτάνος έβγαλε φυρμάνι να θανατωθούν τα μωρά ως 3 ετών. Ούρλιαξε ο πατέρας. Μαύρα σκυλιά, τι σας φταίνε τα μωρά μας! Κάναμε περιφορά επιταφείου. Θρηνούσαμε τη χώρα, τις μνήμες, τους νεκρούς μας. Γέμισε καπνούς από τις φωτιές. Το φεγγάρι κοκκίνησε από τις φλόγες. Ήρθε το Μεγάλο Σάββατο. Έκαψαν τη σχολή της Χίου. Έσαξαν τους λεπούς. Είχαμε παγώσει. Στα μάτια φωλιάζε ο φόβος και η φρίκη. Ο ηγούμενος μας κάλεσε να κοινωνήσουμε. Πλησιάσαμε αγκαλιασμένοι. Παρατήρησα ψηλά στο ψηφιδωτό της Ανάστασης τον Χριστό. Ρώτησα τον πατέρα, ποιον σηκώνει ο Χριστός? Τον Αδάμ, παιδί μου, τον Αδάμ! Δεν κατάλαβα, μα δεν ρώτησα. Πλησίαζε η ώρα, έσβησαν τα κεριά. Δεύτε λάβετε φως, εκ του ανεσπέρου φωτός. Σήμερα, Γιώκα μου, γιορτάζεις. Πάρε το σταυρό μου, να σε φυλάω από το κακό, να σε χαιρόμαστε σαν τα ψηλά βουνά. Κοίταξε με, αν έρθουν οι Τούρκοι να πάρουν το μονοπάτι για τη θάλασσα, να τρέξεις σαν ελάφι τα ακούς και μην γυρίσεις πίσω. Ό,τι και να ακούσεις, ό,τι και συμβεί. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων βαπτίσας και της εν της μνήμασιν ζωή χαρισάμενος. Έρχονται οι Τούρκοι! Ανάθεμα! Ήρθασαν! Φυλαχτείτε! Φυλαχτείτε, χριστιανοί! Ήρθαν! Φύγε! Τρέξε! Μ' ακούς! Φύγε! Έφυγα! Έτρεξα! Όσο δεν είχα τρέξει ποτέ στη ζωή μου! Έπεσα! Ματώθηκα! Γκρεμίστηκα! Τραντάχθηκε το μέσα μου! Αποχαιρέτησα! Ξαφνικά μεγάλωσα! Πέρασε ο καιρός! Τώρα σηκώνω βαεράκι στα σκέρη του καπετάν Κωνσταντή!
Με βρήκε μαζί με άλλους στην ακρογιαλιά και μας πήγε στα ψαρά. Ταΐζω την οργή μου με μπουρλότο και φωτιά. Μπουρλότο και φωτιά! Ένα πράγμα συλλογέμαι. Το νησί μου να καρπίσει ξανά. Θυμάμαι τα λόγια. Φρόντισε, μ' αγάπη τη γη. Φρόντισέ την, αγόρι μου. Το όνομά μου είναι Αναστάσης. Φεύγω γιατί έχω να συνεχίσω τον αγώνα μου. Ώρα καλή. Το όνομά μου είναι Αναστάσης και έχω σηκώσει μπαϊράκι.